Κύριε Δημητριάδη, καλημέρα. Καλή σας μέρα, κύριε Ελιάδη. Να δώσω στους ακροατές σας. μια συνέχεια. Καλό μήνα. Καλό μήνα και καλή άνοιξη. Να δώσω μια συνέχεια με αυτό που συζητούσαμε πριν με τον κύριο Στεφάνου. Διαχωρισμός εξουσιών Γενικού Εισαγγελέα. Δεν αρκεί αυτό που δρομολογεί η Γενική Εισαγγελία για εσωτερική επανεξέταση αποφάσεων? Όχι. Γιατί? Προφανώς. Είναι καθαρόν ότι από τη δημοκρατία μέχρι σήμερα, για την ακρίβεια από το 1963 που έφυγαν οι Τουρκοκύπροι, για να ακριβολογούμε, μέχρι σήμερα, ο Γενικός Εισαγγελέας είναι αυτοκράτορας όσον αφορά την δικαιοδοσία του. Και αυτή η αυτοκρατορία, αυτό το μονοπόλιο, στις άλλες χώρες που έχουν παρόμοια νομικά συστήματα με τα δικά μας, το αγγλοσαξονικό δηλαδή, και αυτές είναι οι χώρες της κοινοπολιτείας, αυτό έχει αλλάξει από το 1960 που πήραμε την ανεξαρτησία μας. Δεν συμβαδίζουμε με τους καιρούς όσον αφορά τον διαχωρισμό και ακόμα χειρότερα δεν έχουμε τον έλεγχο που το Σύνταγμα είχε σχεδιαστεί να παρέχει από τον Γενικό Εισαγγελέα και τον βοηθό Γενικού Εισαγγελέως, ο οποίος ήταν Τουρκοκύπριος. Δηλαδή οι δύο διαφορετικές κοινότητες ήταν αυτές οι οποίες εξασκούσαν ένα έλεγχο η μια πάνω στην άλλη. Εμείς ούτε το ένα έχουμε, ούτε έχουμε επικαιροποιήσει αυτές τις διαδικασίες σύμφωνα με τις μοντέρνες πρακτικές που γίνονται στις άλλες χώρες που έχουν το ίδιο σύστημα με εμάς. Αυτό είναι το δομικό πρόβλημα το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Και αυτό νομίζω χωρίζεται σε δύο. Το ένα είναι το άρθρο 113 του Συντάγματος που λέει ότι ο μόνος δημόσιος κατήγορος είναι ο Γενικός Εισαγγελέας και ο μόνος νομικός σύμβουλος του κράτους πάλι είναι ο Γενικός Εισαγγελέας. Μια μικρή τροποποίηση του Συντάγματος που λέει ότι δεν είναι κατά ανάγκη ο μόνος νομικός σύμβουλος του κράτους ο Γενικός Εισαγγελέας, θα ανοίξει τον δρόμο και θα λύσει τα χέρια της Βουλής, η οποία θα κάτσει κάτω και θα κάνει μία νομοθεσία η οποία θα περάσει με απλή πλειοψηφία και δεν θα χρειάζεται να συζητούμε αυτή την τροποποίηση του Συντάγματος τόσο πολύ, διότι για μένα είναι όχι μόνο αυτονόητη αλλά και αναγκαία. Ναι. Καλά, ο αυτοέλεγχος, η αυτορύθμιση δεν μπορεί να γίνει. Πρέπει να βάλουμε χέρι, ας πούμε, στη Γενική Εισαγγελία που είναι ένας ανεξάρτητος θεσμός, πάρα πολύ σημαντικός θεσμός. Ανεξάρτητος δεν σημαίνει και ανέλεγκτος. Ναι. Ξέρετε, έχουμε αυτή την εντύπωση ότι η ανεξαρτησία σημαίνει κάνεις ό,τι θέλεις. Αυτό γίνεται σήμερα. Αυτόν στα συστήματα απονομής δικαιοσύνης δεν γίνεται. Ακόμη και η λογοδοσία για μένα δεν είναι επαρκής. Βέβαια, καλύτερα να έχουμε τη λογοδοσία του χθεσινού τύπου που είχαμε μία ανακοίνωση για το θέμα της άγνωστης οδηγού στη Λεμεσό με τον Καπριολέ το 2012, που μας είπαν ότι δεν την βρήκαν και δεν βρήκαν ούτε καν το αυτοκίνητο. Ναι. Για μένα σχετικά περίεργο, και ο ανακριτής, λέει, της υπόθεσης θα υποστεί ποινική δίωξη, αλλά ο λοχίας του, ο αξιωματικός του, ο υπεύθυνος του τμήματος, ο υπεύθυνος της περιοχής είναι στο απειρόβλητο. Ναι. Αυτά δείχνουν ότι δεν υπάρχει έλεγχος. Και όταν δεν μπορείς να εξασκήσεις αυτοέλεγχο, σου επιβάλλεται κάποιος εξωτερικός έλεγχος, διότι στο τέλος της ημέρας αυτό θίγει την αξιοπιστία του θεσμού, κλονίζει την εμπιστοσύνη του πολίτη στο σύστημα και έχουμε τα χάλια τα οποία έχουμε σήμερα. Ναι. Γιατί είναι περίεργο σε σχέση με το τώρα, σας πάω κάπου αλλού, αλλά μια και το αναφέρατε, αυτό με το δυστύχημα της Λεμεσού, το ορφανό δυστύχημα της Λεμεσού. Καλά, κύριε Ελιάδη, τώρα εσείς που ζείτε στον Άρη, ας πούμε, πόσα Καπριολέ το 12 υπήρχαν στη Λεμεσό για να τα βρούμε. Ναι. Δηλαδή, τέλος πάντων, επειδή δεν ξέρω τα γεγονότα, δεν είμαι στην υπόθεση, απλώς και εγώ διαβάζω με περιέργεια τις ανακοινώσεις. Δεν ξέρω εσείς πόσο βλέπετε γύρω σας ή τι αντιλαμβάνεστε, αλλά δεν νομίζω ότι είναι τόσο δύσκολο να το έβρουμε. Ναι. Σήμερα είναι όμως, δεν είναι, ή μπορούμε και σήμερα είναι δύσκολο να το βρούμε τότε, τι γινόταν τότε, ή όχι, υπάρχουν κάπου στα αρχεία? Είναι δύσκολο διότι πέρασαν 12 χρόνια, αλλά ο λόγος που πέρασαν 12 χρόνια ποιος είναι?
Κάποιος δεν έκανε τη δουλειά του. Ναι. Ο ανακριτής. Αυτός που θα πληρώσει ενδεχομένως τώρα. Ναι, εγώ δεν θέλω να πληρώσει κανένα. Δεν είναι εκδικητικής φύσεως. Όχι, δεν είναι εκδικητικής, αλλά ένα νέο παιδί, ένας νεαρός χάσε τη ζωή του. Δηλαδή δεν είναι. Βέβαια, ένας άνθρωπος χάθηκε. Και γι' αυτό δεν συμβαίνει τίποτα. Και ξέρουμε, είναι μια κυρία σε ένα καμπριολέ. Καλά, πόσα καμπριολέ υπήρχαν στην Κύπρο το 2012 ή στο τμήμα οδικών μεταφορών? Πόσα? 50, 100, ωραία, 50, 100 φαγγέλοι, ελέξτε τους. Χίλιοι. Είναι μια ζωή ενός παιδιού. Ή μήπως δεν μας ενδιαφέρει αρκετά να το διερευνήσουμε, και τονίζω το αρκετά. Αυτή είναι η πραγματικότητα και είναι λυπηρό, διότι όλα αυτά δεν περιορίζονται μόνο στα συγκεκριμένα γεγονότα μιας υπόθεσης, και δεν είναι αυτός ο σκοπός. Ο σκοπός είναι να εξηγιανθεί το σύστημα, το οποίο εμφανώς πάσχει, διότι η αξιοπιστία του κόσμου προς το σύστημα έχει κλονιστεί. Δεν εμπιστευόμαστε αυτής της διαδικασίας. Ναι, λέει αυτό, καλά, εντάξει, τώρα αυτό είναι μαύρη τρύπα, άστο. Κάποιος έχει πλάτες, το καλύπτει. Και το βλέπουμε να εκτελήσεται μπροστά στα μάτια μας με την υπόθεση του Θανάση, όπου πράγματα και θαύματα βγαίνουν στην θανατική ανάκριση που γίνεται σήμερα. Και εδώ είναι το σημαντικό. Γιατί γίνεται σήμερα? Διότι έπεσε καμπάνα από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Αν δεν ήταν και αυτό, θα το σκεπάζαμε και αυτό και θα χανόταν μέσα στα συρτάρια ως μη εξιχνιαστής. Ναι. Μπορεί να το έσβησαν από το τμήμα οδικών μεταφορών το συγκεκριμένο καπριολέ, γι' αυτό δεν το βρίσκουν, λέει, το Audi. Μπορεί να το έσβησαν από το τμήμα οδικών μεταφορών το συγκεκριμένο καπριολέ, το Audi τι ήταν, και γι' αυτό δεν το βρίσκει κανένας, λέει. Συγγνώμη, με το Tipex που το έσβησαν, κυρία Ηλιάδη, δηλαδή δεν το βρίσκουμε. Ή μήπως κάποιος μπαίνει στα κομπιούτερς του τμήματος και βγάζει αυτοκίνητα, διότι υπάρχει αριθμός εγγραφής, φαντάζομαι. Είτε αυτός είναι κανονικός, είτε αυτός είναι δοκιμαστικός. Δεν κυκλοφορούν αυτοκίνητα στην Κύπρο χωρίς να έχουν κάποιο είδους άδεια. Και πάνω στην άδεια λένε αυτό είναι καπριολέ, αυτό είναι έτσι, αυτό είναι άλλος πώς. Τόσο δύσκολο είναι?